Κύριε Δέλη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, κύριε Μπαρδούνια, και σε όλους τους ακροατές. Να είστε καλά, και τις ακροάτριες. Μην τις αφήνουμε έτσι, γιατί θα παρεξηγηθούν. Έχω φεμινίστριες ακροάτριες και παίρνουν τηλέφωνο. Τους ακροατές. Ναι, το κατάλαβα. Με την έννοια του ανθρώπου. Ναι, ναι, αστειεύουμε. Χιούμορ. Χιούμορ κάνω, γιατί χρειάζεται, νομίζω, ναι, κύριε Δελή, λίγο το χιούμορ, διότι αρχίσαμε πριν καν επισήμως ανακοινωθούν οι εκλογές και έχουμε ακρότητες από όλες τις πλευρές, έτσι. Δηλαδή, μου έκανε εντύπωση αυτή η φοβερή ανάλυση του κυρίου Άδωνη Γεωργιάδη για το τι εστί δεξιός και τι εστί αριστερός με βάση, λέει, ένα λεξικό. Εντάξει, θα ακούμε τώρα, όσο θα πλησιάζουμε στις εκλογές, θα έχουμε τέτοια πυροτεχνήματα, στρακαστρούκια θα τα έλεγα καλύτερα, προκειμένου να αποπροσανατολίζεται και ένας κόσμος από την ουσία της αντιπαράθεσης, δηλαδή, που είναι κατά τη γνώμη μας πολύ σοβαρή και που αφορά κυρίως τη διαφορά της πολιτικής πρότασης του Κομμουνιστικού Κόμματος της Ελλάδας σε σχέση με όλα τα υπόλοιπα αστικά κόμματα, παρά τις επιμέρους διαφορές που μπορεί να έχουν και έχουν ασφαλώς σε δευτερεύοντα και τριτεύοντα ζητήματα. Νομίζω ότι θα τα δούμε αυτά και οξύνσεις θα δούμε όσο πάμε στις εκλογές και αντιπαραθέσεις και χτυπήματα κάτω από τη ζώνη. Θα δούμε όμως, κύριε Μπαρδούνια, και να μην γίνεται καμία ανοίξη, να μην ακούγεται καμία λέξη, για παράδειγμα, για τη λεγόμενη απελευθέρωση σημαντικών τομέων της οικονομίας, όπως έγινε, όπως συνέβη και συμβαίνει και εξακολουθεί να συμβαίνει στις μεταφορές, στην ενέργεια. Μα δεν μιλάμε καθόλου για οικονομία, με συγχωρείτε, ακόμη επί του παρόντος. Καθόλου, κουβέντα. Ναι. Εδώ δεν μιλάμε καν για το ότι τέλη του έτους τελειώνει η ρήτρα διαφυγής και θα αρχίσουν τα πλεονάσματα. Και τι θα γίνει, δεν μιλάει κανένας. Ναι, αυτό είναι, προσέξτε, τα πλεονάσματα, τα ματωμένα πρωτογενή πλεονάσματα, όπως τα έχει ονομάσει ο λαός μας πολύ πολύ εύστοχα, προαναγγέλλονται ήδη για τον επόμενο προϋπολογισμό. Και το πιο σημαντικό, κύριε Μπαρδούνια, είναι ότι αυτό θα συμβεί ανεξάρτητα από την όποια κυβέρνηση προκύψει από αυτές τις εκλογές, με όποιο πιθανό συνδυασμό, γιατί ακούμε πολλά αυτές τις μέρες, γίνονται πάρα πολλές συζητήσεις γύρω από τη σύνθεση της επόμενης κυβέρνησης, αποδεικνύοντας αυτή η συζήτηση, ας μας επιτραπεί, και το ότι τα προγράμματα όλων αυτών των κομμάτων, της Νέας Δημοκρατίας, του ΠΑΣΟΚ, του ΣΥΡΙΖΑ, αλλά και του κόμματος του κυρίου Βελόπουλου ή του Μέρα 25, είναι συνθέσιμα. Μπορούν δηλαδή να συντεθούν. Με την έννοια ότι στους βασικούς άξονες της πολιτικής τους δεν διαφέρουν, που είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι το ΝΑΤΟ, είναι η επιχειρηματική όμιλη, η καπιταλιστική ανάπτυξη, οι δεσμεύσεις απέναντι στα υπερεθνικά κέντρα, στην πράσινη ενέργεια και ούτω καθεξής. Κύριε Δελή, να πάρουμε μια σειρά για να προλάβουμε και τον χρόνο, βεβαίως, αν με επιτρέπετε. Βεβαίως. Είπε ο κύριος Μητσοτάκης, λοιπόν, ότι στην πρώτη κάλπη αποφασίζουν οι Έλληνες το ποιος θα είναι, πρωθυπουργός και ποιο κόμμα θα κυβερνήσει και στη δεύτερη κάλπη πώς θα κυβερνήσει. Τι απαντάει το ΚΚΕ σε αυτή την προσέγγιση? Σκόπιμα ξέχασε να πει και κάτι ακόμα, κύριε Μπαρδούνια, με ποια πολιτική θα κυβερνήσει. Δεν είναι μόνο ποιος, εννοώντας ο κύριος Μητσοτάκης ποιος θα είναι ο πρωθυπουργός ή πώς, αν θα είναι δηλαδή αυτοδύναμος ή μέσα από μια συμμαχική κυβέρνηση, είναι με ποια πολιτική θα κυβερνήσει. Αυτό το ζήτημα οφείλει να προσέχει ο λαός. Αυτό λέμε στον κόσμο να ρωτάει, να προσπαθεί να μάθει και μέσα από τις τοποθετήσεις των εκπροσώπων των κομμάτων. Και σε αυτό το ζήτημα εφιστούμε εμείς την προσοχή των εργαζομένων, όλου του λαού, σε σχέση με τις επόμενες εκλογές. Και δεν είναι τυχαίο ότι αυτό το ζήτημα για το ποια πολιτική, δηλαδή, με ποια πολιτική θα ασκήσει η επόμενη κυβέρνηση, δεν ανοίγει όχι μόνο από την Νέα Δημοκρατία, αλλά ούτε και από τα υπόλοιπα κυβερνητικά λεγόμενα ενδυνάμει κόμματα, όπως είναι ο ΣΥΡΙΖΑ ή και το ΠΑΣΟΚ. Και δεν το κάνουν αυτό για έναν πάρα πολύ απλό λόγο, κύριε Μπαρδούνη, γιατί το πρόγραμμα της επόμενης κυβέρνησης είναι εδώ. Έχει ήδη δημοσιευθεί, το είπατε και εσείς πριν από λίγο, είναι δεδομένος ο στόχος των πρωτογενών πλεονασμάτων του προϋπολογισμού και αυτό σημαίνει άγριες περικοπές στις κοινωνικές δαπάνες,
προκειμένου να συγκρατηθούν, να συγκρατηθεί. Να σας ρωτήσω κάτι, κύριε Δελή. Γιατί δεν ανοίγουν μια συζήτηση πέριξ αυτού του θέματος, διότι να σας πω κάτι. Νομίζω δεν του συμφέρει. Είναι φανερό. Ναι, δεν του συμφέρει, γιατί θα αποτυπωνόταν η στρατηγική του σύμπλευση, κύριε Μπαρδουνέ. Θα βρούνε μπροστά του όλο τον κόσμο αύριο. Δηλαδή, αν σήμερα υπόσχεσαι προσλήψεις ή αυξήσεις ή μειώσεις φόρων, αύριο, αν δεν πετύχει του στόχου, θα πέσει ο κόφτης. Αν ο κόφτης πέσει, τι θα γίνει. Πάντως θα έχετε προσέξει κι εσείς ότι οι υποσχέσεις είναι ιδιαίτερα φιδωλές σε αυτήν την προεκλογική περίοδο. Ούτε για προσλήψεις μιλάνε, παρά το ότι σε μια σειρά κρίσιμες κοινωνικές υπηρεσίες όπως είναι η υγεία, όπου πια οι προσλήψεις, όπου πια οι ελλείψεις χτυπάνε κόκκινο. Υπάρχουν νοσοκομεία και μονάδες υγείας οι οποίες δουλεύουν κυριολεκτικά στα όρια τους ή στην εκπαίδευση, μια σειρά που... κοινωνικές υπηρεσίες, για να μην μιλήσουμε για την πρόνοια, όπου εκεί έχει παραχωρηθεί ολόκληρη σχεδόν στις λεγόμενες μη κυβερνητικές οργανώσεις και σε διάφορα φιλανθρωπικά σωματεία, απεμπολώντας το κράτος στη δική του ευθύνη. Λέω λοιπόν ότι δεν ανοίγουν αυτή τη συζήτηση, γιατί αυτή η συζήτηση θα ήταν αποκαλυπτική και των στόχων τους και των προγραμμάτων τους και τη στρατηγική τους σύμπλευσης και συμπόρευσης. Αυτά δηλαδή που λέμε ως ΚΚΕ και είναι αυτή η στρατηγική τελικά συγγένεια που έχουν μεταξύ τους, να το πω έτσι, που τους επιτρέπει και να συζητάνε μεταξύ τους για το ποιοι πιθανοί συνδυασμοί μπορεί να προκύψουν με βάση τα αποτελέσματα των επόμενων εκλογών. Είναι μια συζήτηση βεβαίως η οποία δεν αφορά το ΚΚΕ. Εμείς λέμε ότι μεγαλύτερη ακόμα σημασία έχει από τον σχηματισμό της κυβέρνησης το ποιος θα είναι απέναντι σε αυτή την κυβέρνηση, που θα είναι εξόχως αντιλαϊκή, γιατί κάθε κυβέρνηση αποδεικνύεται χειρότερη από την προηγούμενη. Άρα λοιπόν έχει σημασία να είναι έγκαιρα προετοιμασμένος ο λαός, να έχει ένα κόμμα στο πλευρό του που ποτέ δεν τον πρόδωσε και ούτε πρόκειται να το κάνει αυτό. Πρωτοπόρο στους αγώνες, έτσι ώστε από καλύτερη θέση να αντιπαλέψει την πολιτική των πρωτογενών πλεονασμάτων και μια σειρά από περικοπές και στα εργασιακά ζητήματα και στα εργασιακά δικαιώματα τα οποία έρχονται και τα οποία είναι προαπαιτούμενα, ξέρετε, το ξέρετε εσείς βεβαίως, προαπαιτούμενα του Ταμείου Ανάκαμψης. Ένα Ταμείο Ανάκαμψης το οποίο θα λειτουργεί ιωνίως μνημόνιο. Για να βάλουμε μια ανατελεία εδώ. Λοιπόν, διάβαζα τις παρόλες του Ριζοσπάστη που έλεγε «Ψήφος του ΚΚΕ, ισχυρό ΚΚΕ, δυνατός λαός». Θέλω να σας δώσω ένα ερώτημα. Ωραία, ας υποθέσουμε ότι το ΚΚΕ διπλασιάζει τις δυνάμεις του και βγάζει, ξέρω εγώ, παίρνει ένα ποσοστό και έχει 40 βουλευτές. 30, 40. Mm-hmm. Πόσο θα αλλάξει η καθημερινότητα του πολίτη, αφού δεν μπορείς με αυτό τον αριθμό βουλευτών ούτε να επηρεάσεις αποφάσεις, ούτε να δημιουργήσεις μέτωπα εναντίον αυτών που παίρνουν τις αποφάσεις. Άρα μήπως έχουν δίκιο κάποιοι άλλοι που λένε ότι ψηφίζοντας μικρά κόμματα είναι χαμένη ψήφος. Χαμένη ψήφος, θα έλεγα επικίνδυνη ψήφος, είναι η ψήφος για το λαό πάντα. Είναι η ψήφος στα αυτά τα κόμματα που πια δεν κρύβουν ούτε τις προθέσεις τους και είναι έτοιμα να ασκήσουν την αντιλαϊκή πολιτική της επόμενης μέρας. Δεν θα σας μιλήσω εγώ για τα μικρά κόμματα, γιατί κάθε μικρό κόμμα δεν σημαίνει ότι είναι και φιλολαϊκό. Δεν είναι το μέγεθος που ορίζει τη φιλολαϊκότητα και τον πολιτικό προσανατολισμό ενός κόμματος. Εσείς θα μου πείτε για το ΚΚΕ. Θα σας μιλήσω για το ΚΚΕ λοιπόν και θα σας πω ότι έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία η αύξηση και των ποσοστών του κόμματος και η αριθμητική αύξηση των βουλευτών του κόμματος μέσα στη Βουλή, όπου όχι μόνο από καλύτερες θέσεις και με περισσότερες δυνάμεις θα αποκαλύπτεται και θα πιέζεται η εκάστοτε κυβερνητική πλειοψηφία, αλλά σκεφτείτε κύριε Μπαρδούνια τι ανάταση, τι μεγάλη βοήθεια και τι υποστήριξη ψυχολογική, πολιτική, κοινωνική θα είναι μια αύξηση των ποσοστών του ΚΚΕ, πόσο κουράγιο θα πάρει αυτός ο λαός να οργανωθεί, να αγωνιστεί ακόμα περισσότερο, συνεχίζοντας αυτές τις συγκλονιστικές κινητοποιήσεις, οι οποίες ξέσπασαν βέβαια με αφορμή το δυστύχημα στα Τέμπη. Πάντως στην Ελλάδα κάνανε κοιλιά οι κινητοποιήσεις. Είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή στη Γαλλία Φερρυπίν συνεχίζεται, στη Γερμανία έγιναν πολύ μεγάλες απεργίες. Έτσι γίνεται. Σε εμάς έχει κοιλιά εδώ, δεν ξέρω γιατί. Έτσι γίνεται, έτσι φαίνεται. Δεν θα έλεγα ότι έχει κοιλιά. Οι κινητοποιήσεις για τα Τέμπη, και ξέρετε, οι κινητοποιήσεις, κύριε Μπαρδούνια, δεν αφορούσαν μονάχα το δυστύχημα στα Τέμπη, την τραγωδία αυτή. Αλλά εκτιμάμε ότι ήταν η σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι. Μαζεύτηκαν πάρα πολλά.
και ήταν αυτά τα όλα μαζί που έβγαλαν τον κόσμο και ιδιαίτερα την νεολαία στον δρόμο. Θέλω να σας πω ότι και μέσα από αυτούς τους αγώνες μπορούν να καθυστερήσουν κάποια μέτρα. Είναι σημαντικές οι νίκες που πέτυχαν οι εργαζόμενοι στην Κόσκο, οι οικοδόμοι μέσα από τις συμβάσεις τους. Σχετικά πρόσφατα, εκεί που δεν το υπολόγιζε η κυβέρνηση, βρήκε το μάστορά της τελικά, και μιλώ για τον νόμο Χατζηδάκη, μέσα από τους εργαζόμενους που με τα μηχανάκια τους γυρίζουν και προμηθεύουν στα σπίτια. Τους δελιβεράδες λέτε. Τους δελιβεράδες, όπου τελικά αυτοί ήταν αυτοί οι οποίοι αχρίστεψαν κυριολεκτικά τον νόμο Χατζηδάκη. Και σκεφτείτε την τεράστια προσφορά που έχει το Κομμουνιστικό Κόμμα, που ρίχνει όλες τις δυνάμεις στην ανάπτυξη αυτών των κοινωνικών αγώνων και στην προβολή αυτών των αγώνων μέσα στο κοινοβούλιο ενάντια στην κυβέρνηση. Πόσο μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα θα έχουν αυτοί οι αγώνες όταν το ΚΚΕ δεν θα έχει μονάχα 15 βουλευτές, θα έχει 20, θα έχει 30, θα έχει 40 μακάρι και περισσότερους. Πόσο περισσότεροι βουλευτές θα είναι έτοιμοι να πάνε να υπερασπιστούν τα σπίτια του κόσμου, όπως έκανε ο συντροφός μας, ο Χρήστος ο Κατσότης, πρόσφατα στο Ζωγράφου. Βεβαίως. Κύριε Δελή, νομίζω ότι μόνο κέρδος έχει ο λαός και το ξέρει ο λαός. Μόνο κέρδος έχει από την αύξηση του ποσοστού του ΚΚΕ που αποτελούσε και θα αποτελεί το αντίπαλο δέος της επόμενης αντιλαϊκής κυβέρνησης. Έχω ένα μήνυμα από ένα φίλο ακροατή, τον κύριο Απόστολο από τη Φρατή. Δεν είναι αρκετά μεγάλο, κεντρική του ιδέα είναι η εξής. Λέει ότι εγώ σέβομαι και εκτιμώ την ιστορία του Κουκουέ, όμως θέλω να πω το εξής. Αυτή τη στιγμή στόχος είναι να φύγει ο Μητσοτάκης. Ο μόνος που μπορεί να το διώξει είναι ο Τσίπρας, όπως γινόταν και στο παρελθόν. Όταν για να φύγει η δεξιά έπρεπε να ψηφίσουμε Ανδρέα Παπανδρέου, έστω και αν θέλαμε ενδεχομένως να ψηφίσουμε και Κουκουέ. Εδώ νομίζω κάνει λάθος ο βουλευτής του Κουκουέ σε αυτά τα οποία λέει. Θα έλεγα στον κύριο Αποστόλη. Ναι. Ναι, στον κύριο Αποστόλη θα έλεγα ότι έχουν φύγει πάρα πολλές φορές και τέτοιοι πρωθυπουργοί. Έχουμε αλλάξει πάρα πολλούς πρωθυπουργούς, έχουμε αλλάξει πάρα πολλά κόμματα. Δυστυχώς όμως η αντιλαϊκή πολιτική, θα έλεγα στον κύριο Απόστολο, ότι είναι εδώ, παραμένει. Με αυτήν την έννοια δεν αρκεί να φύγει ένας πρωθυπουργός, πρέπει να φύγει μια ολόκληρη αντιλαϊκή πολιτική, μια ολόκληρη αντιλαϊκή στρατηγική. Και αυτή, θα μου επιτρέψει ο συμπαθής ακροατής να του πω, ότι θα είναι εδώ έτσι κι αλλιώς με την επόμενη κυβέρνηση, με βάση τις δεσμεύσεις που έχουν αυτά τα κόμματα, όπως σας είπα, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στο ΝΑΤΟ. Αν πάρτε για παράδειγμα το ζήτημα της απελευθέρωσης των συγκοινωνιών, ούτης λέει ότι θα σταματήσει ή θα ανακόψει ή εν πάση περιπτώσει θα αναστρέψει την πορεία της απελευθέρωσης των συγκοινωνιών, η οποία θα συνεχιστεί. Είναι μια πορεία προδιαγεγραμμένη και θα υπηρετηθεί αυτό και από τη Νέα Δημοκρατία και από το ΣΥΡΙΖΑ και από το ΠΑΣΟΚ και από όλους τους συνδυασμούς. Μόνο που είναι αυτή, κύριε Μπαρδούνη, η αιτία, η βασική αιτία, η ρίζα του κακού που έγινε, του δυστυχήματος που έγινε στα Τέμπη. Γιατί με αυτή την πολιτική αποσπάστηκε το τρένο από τις ράγες. Είναι άλλο πράγμα, άλλος ασχολείται με τις ράγες, με τις γραμμές, άλλος ασχολείται με το μεταφορικό έργο. Είναι μια πολυδιάσπαση, ένα κομμάτιασμα κυριολεκτικά των μεταφορών. Μάλιστα. Μπορούμε να πούμε πάρα πολλά τέτοια παραδείγματα. Νομίζω ότι και ο ακροατής, ο οποίος παρακολουθεί τις εξελίξεις, μπορεί να βγάλει αρκετά συμπεράσματα από την ιστορία και να μην στεκόμαστε κάθε φορά να φύγει ο Μητσοτάκης, βεβαίως. Βεβαίως και πρέπει να φύγει. Μαζί του όμως πρέπει να φύγει και η αντιλαϊκή πολιτική, γιατί συνήθως φεύγουν αυτοί οι πρωθυπουργοί, αλλά η πολιτική τους μένει εδώ και συνεχίζεται από την επόμενη κυβέρνηση. Μάλιστα. Λοιπόν, κάτι τελευταίο, κύριε Δελή, να σας ρωτήσω. Ένα λεπτό μας έχει μείνει. Αν σας ρώταγε ένας πολίτης, καλό πρόεδρε, γιατί, κύριε Δελή, να ψηφίσω ΚΚΕ και να μην ρίξω την ψήφο μου φερρυπίν στο ΣΥΡΙΖΑ ή στο ΠΑΣΟΚ για να φύγει η Νέα Δημοκρατία, αφού δεν θέλω αυτή την κυβέρνηση? Μα γιατί, όπως σας είπα, θέλω να το ζήτημα, ξαναπαναλάβετε, γι' αυτό σας ναι, ρωτώ. Το ζήτημα, βεβαίως και πρέπει να φύγει η Νέα Δημοκρατία. Το ζήτημα όμως είναι να φύγει ο Μητσοτάκης, να φύγουν όλοι αυτοί που υλοποιούν αυτή την πολιτική. Το ζήτημα είναι να μην ξεχάσουν όμως αυτή την πολιτική εδώ, δηλαδή να μην αναλάβει την υλοποίηση αυτής της πολιτικής η επόμενη κυβέρνηση, γιατί αυτό ακριβώς θα συμβεί, κύριε Μπαρδούνια. Με βάση τα όσα σας είπα, με βάση τις δεσμεύσεις, με βάση τα προαπαιτούμενα του Ταμείου Ανάκαμψης, το οποίο όλοι συμφωνούν. Είναι δεδομένο, το λένε.
Όλοι συμφωνούν στα πρωτογενή πλεονάσματα, στις περικοπές των κοινωνικών δαπανών, στο ότι μετά την πανδημία θα πρέπει, εν πάση περιπτώσει, να μπει ένα φρένο στις κοινωνικές δαπάνες. Και αυτό σημαίνει περικοπές, σημαίνει πάρα πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Σημαίνει μειώσεις μισθών, αύξηση της φορολογίας. Γι' αυτό και είναι ιδιαίτερα φιδωλοί στις υποσχέσεις τους. Έτσι πρέπει να ερμηνευτεί από τον κόσμο και ανάλογα βεβαίως με αυτά τα κριτήρια να πάει και στις εκλογές, ενισχύοντας την πρόταση του ΚΚΕ. Μάλιστα. Κύριε Γιάννη Δελή, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνέντευξη. Καλή δύναμη και καλή επιτυχία να έχετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Μπαρδούνη. Να είστε καλά. Γεια σας. Γεια σας.